Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Παρακαλώ, καθίστε. Χωρίς το κατάλογο να έχει. Δεν θέλω κατάλογο. Θέλω. Παρακαλώ, πείτε μου. Θα ήθελα μία μερίδα ροχάλες. Ροχάλες, σας παρακαλώ κύριε. Ροχάλες στο μαγαζί μας. Σας παρακαλώ. Δίνω 200 ευρώ για ένα ροχάλες. Έχετε ροχάλες? Ροχάλες δεν έχουμε. Ωραία, βάλω μία μερίδα ροχάλες. Να σας βάλω, αλλά επειδή μου είναι λίγο δύσκολο τώρα μόλις που ήρθε τελευταία μερίδα στον κύριο εκεί πέρα ροχάλες. Αν θέλετε μπορείτε να περάσετε αύριο που θα φέρουμε καινούριες τρέτσες. Θα έχει άλλο ροχάλες? Ροχάλες, ναι, ασφαλώς. Ροχάλες δεν θα έχουμε αύριο. Ας φέρουμε. Θα έρθω αύριο. Πέρασε αύριο, τώρα είναι 8.30 ώρα, πέρασε την ίδια ώρα, δεν θα έχουμε ροχάλες. Ξέρετε, κίτρινες, πράσινες. Ωραία. Έχουμε και άλλα πράγματα. Καλώς. Θα περάσω αύριο και μία μερίδα ροχάλες. Ναι, εντάξει, το καλό. Το ευχαριστούμε. Γεια. Γεια σας. Μαλάκα μάγερα, Έλα εδώ. έχει έρθει ένας τύπος και σκάει μαλάκα 200 ευρώ για ένα πιάτο ρουκάλες. Έχει φτύξει όλο το προσωπικό, ρίξει και 2-3 ακόμη να βγάλουν τη μερίδα, αυτή την πάει να πάρουν τα λεφτά. Καλές, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Παρακαλώ, περάστε. Έτοιμες οι ροχάλες? Ναι, δεν πέφτει, καταπληκτικές. Χαίρομαι. Παρακαλώ. Ψωμάκι να φέρω για παπά. Όχι, ευχαριστώ. Καλή όρεξη. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καταπληκτικά. Εντάξει, όλα καλά. Πολύ ωραία. Χαίρομαι. Θα έρθω αύριο πάλι, μια μερίδα την ίδια ώρα. Ροχάλες, πάλι ωραία, εντάξει. Πολύ ωραία. Θα σας περιμένουμε, έτσι. Ωραία. Καλησπέρα σας. Περάστε, καθίστε. Ροχάλες έτοιμες, έρχονται. Παραφάνω πάλι ωραία. Ορίστε, σπόδατες, κίτρινες, πάντα έτσι. Αυτό σας προτιμάω. Καταπληκτικά. Ευχαριστώ, καλή όρεξη. Να είστε καλά. Ωραία. Το πίξατο, γεια σας, περάστε. Όχι σήμερα, δεν θέλω ροχάλες σήμερα. Τι σημαίνει. Θα ήθελα να μερίδα μίξες. Μίξες. Ναι, Δεν προτιμάτε ροχάλες. χθες έκανε μία τρίχα οι ροχάλες και αηδίασα.